Είμαστε στο Archer of Death. Αυτό που σας είχα πει με τα 4 κλειδιά. 4 boss, 4 κλειδιά. Secret location. Μπαίνεις εδώ μέσα, σκοτώνεις 100 monster, παίρνεις 100 materials, μιλάς στις νεκροκεφαλές και κάνεις summon μία φορά τον boss. Τώρα πόσες φορές θα χρειαστεί να μαζέψεις τα 100 και πόσες φορές θα χρειαστεί να σκοτώσεις τον boss για να σηκώσεις το death bow, κανείς δεν ξέρει. Αλλά για να δούμε. Μήπως είμαστε τυχεροί. Γιατί σήμερα έχει κόσμο εδώ πέρα. Να γνωρίζετε ποτέ μόνοι σας. Το boss κάνει τρομερό damage. Και βλέπετε εμένα εδώ που υποτίθεται ότι Death Bow. Oh nice. Το σηκώσαμε, κοιτάξτε. Αυτό το boss δίνει Death Bow. Πολύ καλό. Oh my god. Και επιτέλους το καταφέραμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.